χρησιμοποιούν πολύ συχνά τη λέξη. Ναι, γιατί αρχικά η μόνη λέξη που χαρακτηρίζει τη φωτογραφία μέσα σε πλαίσιο. Πραγματικά η ρίζα της είναι σε μια πολύ ωραία λέξη ελληνική, κορονής. Κορώνα που λέμε, ακριβώς που τη βάζουμε στο ψηλό μέρος. Η κορονής έγινε κορνίζα. Και βέβαια σήμερα εμείς τη λέμε κορνίζα, αλλά είναι δική μας. Μάλιστα. Κορονής. Κανόνι. Κορώνα. Κανόνι. Υπήρχε μια, υπάρχει ακόμα έτσι, αρχαία λέξη, η κάνη, με δύο νι. Αυτό που λέμε η κάνη του όπλου. Η κάνη του όπλου, η κάνη γενικά, το καλάμι, η κάνη ήταν το καλάμι. Όταν λέμε κάνη είναι το καλάμι. Αυτή η λέξη γέννησε αρκετές άλλες. Το κανόνι, το κανάλι και ούτω καθεξής. Γιατί ακριβώς εξελίχθηκε και ό,τι ήθελε ό,τι υπήρχε που τέριαζε, έγινε ακριβώς ακόμα και η κανέλα, γιατί το φυτό η κανέλα έχει αυτή τη μορφή. Και η κάνουλα, όλα αυτά έχουν την αρχαία λέξη κάνει, με δύο λάμδα. Άλλωστε, αν δεις και το channel, το κανάλι, γράφεται με δύο νι. Ναι. Απλώς εμείς το λέμε κανάλι με ένα, αλλά η σωστή γραφή σαν channel κάνει. Το channel είναι το κάνει, έτσι. Τώρα που λέτε ένα channel, δεν ξέρετε τι σας γίνεται. Έτσι, ναι. Το channel. Πείτε το ένα κανάλι. Κανάλι είναι τι ένα channel τώρα. Ναι. Όλα είναι στα ίδια. Από τη μια κάνουμε εκπομπές για την ελληνική γλώσσα και από την άλλη channel, για center και αυτά είναι. Τέλος πάντων. Τι λέτε. Έχετε φιλοξενούμενο να μην σας κακοκαρδίσω. Τι λες τώρα, Μάρκο, όλοι. Μα είναι δυνατόν να έχεις μια υπέροχη λέξη κέντρων. Τώρα δεν έχω τίποτα. Απλώς το χρησιμοποιείς. Ναι. Και να μπαίνει στη λογική του center ή του channel και όλα αυτά δεν είναι. Όταν η δημόσια. Όμως έτσι, Europe, κανάλι. Ναι, φυσικά δεν είναι. Τώρα απλώς αφορμή παίρνω από αυτό. TV, τάδε. Γιατί όλη η ιστορία το τηλέ που πολλές φορές λέμε τηλέ ή τελέ. Μέγα αντένα, τι είναι αυτά όλα, δεν είναι. Ξέρεις κάτι, το θέμα είναι ότι όλα αυτά έχουν την ελληνική γλώσσα, την ελληνική λέξη τηλέ, που σημαίνει στα αρχαία μακριά. Ναι. Τηλεόραση, τηλέφωνο και ούτω δεξής. Και νομίζουμε τώρα ότι εμείς πήραμε την ξένη λέξη, επειδή είναι το τελέ, έτσι. Τελέ, TV κτλ. Τέλος πάντων. Μάλιστα. Ωραία. Αυτά όμως έχουν ότι. Και το πέναλτι, πάμε ποδόσφαιρο. Το πέναλτι, να πάμε και λίγο ποδοσφαιρικά. Ναι. Το πέναλτι είναι, όταν ασχολείται κάποιος με το ποδόσφαιρο, ξέρει ότι το πέναλτι είναι η ποινή την οποία να αντιμετωπίζει μια ομάδα όταν υποπέσει ένα σφάλμα. Είναι η ποινή. Η ποινή με όμικρον γιώτα φυσικά εννοείται. Έγινε, στα λατινικά είναι πένα. Για τους κατέχοντες στη λατινική. Η πένα έγινε πέναλτι και σήμερα όταν λέμε ότι ο διαιτητής σφύριξε το πέναλτι είναι ότι μας καταδέσεται σε μια ποινή. Μας καταδίκασε στην ποινή του πέναλτι. Είναι καθαρό η ελληνική λέξη. Θα μπορούσαμε να το πούμε και ποινή άλλο. Μάλιστα. Θα μπορούσαμε να το πούμε και ποινή, δεν αλλάζει τίποτα πάνω σε αυτό. Αλλά μπας περιπτώσει τώρα επειδή είναι καθαρό οι όροι αθλητικοί, δεν τους μεταφράζουμε, δεν τους αναλύουμε, τους υιοθετούμε όπως ακριβώς εκφέρονται στη γλώσσα, γιατί η αγγλική άλλωστε είναι η γλώσσα του ποδοσφαίρου. Η ελληνική, οπότε κατά ψέματα. Το καρτούν είναι το χαρτί. Είναι ο χάρτης. Έτσι. Γιατί ακριβώς όλα αυτά, τα καρτούν που βλέπουμε σήμερα και τα λοιπά, όλα έχουν τη ρίζα τους πάνω στο χαρτί. Και ακριβώς ο χάρτης, το χαρτί, έγινε ο χάρτης, καρτ, στα γαλλικά, έτσι. Και στην ουσία έγινε το καρτούν που είναι το χαϊδευτικό του χάρτη, και μετά εμείς λέμε όταν λέμε καρτούν, ουσιαστικά είναι και όχι μόνο αυτό, και το σενάριο, όλα αυτά που λέμε, είναι ελληνικές λέξεις. Μάλιστα. Ο σπόνσορας? Ο σπόνσορας είναι μια ωραία ιστορία, με την έννοια ότι μας πάει πίσω στις αρχές σπονδές. Οι σπονδές ήταν οι τελετές κτλ. Που γινόταν η υπόσχεση για την ανάληψη μιας υποχρέωσης κτλ. Γιατί στην ουσία ο σπόνσορας, αυτό που λέμε σήμερα, δηλαδή αυτός αναλαμβάνει την δέσμευση, την υποχρέωση να προάγει την εκπομπή και λέμε ο σπόνσορας της εκπομπής κτλ. Έτσι. Είναι από το ρήμα σπένδο, σπονδί. Η σπονδί έγινε σπόνσορ στα λατινικά και στην ουσία ξαναπήραμε το σπόνσορα στα αγγλικά, ο σπόνσορ που ουσιαστικά είναι ο σπονδεύς. Μάλιστα. Το τσιμπούσι. Το τσιμπούσι, σ' αρέσει η λέξη? Καθόλου όμως. Καθόλου. Άμα σου πω συμπόσιο δεν είναι πιο ωραία? Εννοείται. Είναι πάρα πολύ απλό. Δηλαδή το αρχαίο συμπόσιο που ήταν η μαγευτική διαδικασία του φαγητού, γιατί το φαγητό στην αρχαία Ελλάδα ήταν η ερωτηλεστία. Δεν το έκαναν μόνο για να ικανοποιήσουν τις γαστριμαργικές τους ανάγκες. Το συμπόσιο είχε το φαγητό, είχε το ποτό, είχε τη συζήτηση,
τα ανάκρυντρα. Και καταλαβαίνεις ότι πάνω στην ώρα του συμποσίου λεγόταν οι μεγαλύτερες αλήθειες ή τα μεγαλύτερα ψέματα, ανάλογος τι ήθελε ο καθένας. Πάντως ήταν σημείο. Σε κάποιες στιγμές έχει τη σημασία αυτή, δηλαδή παραθέτω συμπόσιο. Εγώ στο συμπόσιο δεν είναι η ξερή έννοια του. Γι' αυτό το συμπόσιο που λέμε σήμερα κτλ. Εντάξει, λέμε θα πάμε να φάμε κτλ. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Το συμπόσιο έχει μια έννοια πολύ πιο αυξημένη και κυρίως όπως είπα, είναι μια ερωτηλεστία. Ναι. Γιατί μπαίνει στη διαδικασία της πνευματικής επαφής. Μαζευόταν άλλωστε όταν έκανα συμπόσια πάρα πολύ και οι μεγαλύτερες συζητήσεις ήταν στα συμπόσια. Γκρέκα. Γκρέκα, Ελλάδα, έτσι που λέμε κτλ. Αλλά αυτός ο όρος υιοθετήθηκε από τους Γρεκούς. Η πρώτη ονομασία της Ελλάδος ήταν Γρεκή, με αλφαγιώτα. Λοιπόν, και στον Αριστοτέλη άλλωστε οι Έλληνες αποκαλούνται Γρεκοί. Απλώς μετά οι Γρεκοί μεταξελίχθηκαν να ταιριάζει άλλωστε κτλ. Το Γκρέκ, το Γκρές κτλ. Ενώ η πιο βασική έννοια είναι το Ελλάς. Παρά τα αυτά όμως κάποια στιγμή είχε πάρει και απαξιωτική σημασία τον Γκρέκος στην τουρκοκρατία. Γρεκός γεννήθηκε, Γρεκός είναι ήταν λίγο πιο απαξιωτικό το Γρεκός. Και κάποιοι μάλιστα στη Ρώμη, οι Λατίνοι όταν έβλεπαν κάποιον ο οποίος προσπαθούσε να μιμηθεί τους Έλληνες, χωρίς όμως να μπορεί να το πετύχει, τον αποκαλούσαν υποτιμητικά Γρεκύλο. Ναι. Δηλαδή αυτός που δεν είναι Έλληνας, αλλά πάει να μιμηθεί τον Έλληνα, αλλά δεν του φτάνει. Και είχε την έννοια, και σήμερα το λέμε, σήμερα λέμε Γρεκύλος. Ο Γρεκύλος όταν λέμε σήμερα εννοούμε κάτι. Δεν το χρησιμοποιούμε και πολύ. Ναι, υπάρχει όμως αυτή η λέξη. Δεν τη χρησιμοποιούμε γιατί χρησιμοποιούμε 5.000 λέξεις συλλογικά, δεν χρησιμοποιούμε 50. Αλλά η λέξη Γρεκύλος είναι απαξιωτική. Αλλά έχει ρίζα την Ελλάδα. Το Γρεκό. Αυτή είναι η ιστορία τώρα. Από εκεί πέρα. Μασκαράς. Όχι ο Μασκάρας, ο Μασκάρας είναι καθεαυτού Ιταλική, αλλά το θέμα ποιο είναι ότι το μακαρόνι που λέμε σήμερα, έτσι, εκείνο έχει μια άλλη ιστορία. Το μακαρόνι σε μακαρόνι είναι Ιταλικό. Όμως, η ρίζα του είναι και αυτή η ελληνική. Είναι η μακαρία. Η μακαρία, ξέρεις, είναι αυτό που κάνουμε σήμερα για να σχολιάσουμε κτλ. Αυτό ακριβώς. Η μακαριά ήταν στην αρχαία Ελλάδα και το έθιμο το οποίο υπήρχε και τότε. Δεν είναι χριστιανικό, είναι γενικό έθιμο. Λοιπόν, η μακαρία με την έννοια αυτή έγινε μακαρόνε, που έπαιρναν το κομμάτι του ψωμιού και το βουτούσαν στο κρασί ή τίποτα αλλού. Και η έννοια της μακαριάς πήρε την έννοια του μακαρόνι. Έτσι. Το μακαρόνι βέβαια το λένε οι άλλοι οι Ιταλοί, μπορεί να λέγεται το σπαγκέτι, λέγεται το μακαρόνι, αλλά η λέξη μακαρόνι που πλέον είναι πλήρως ελληνικοποιημένη είναι και αυτή. Όταν λέμε ότι είναι μασίφ κάτι. Ναι, αυτό έχει την έννοια της μάζας, δηλαδή την έννοια του συμπαγούς. Έτσι. Μασίφ. Είναι συμπαγές. Μασίφ όμως είναι η μάζα. Το μάζα έγινε το massive, και στα αγγλικά το λένε massive κτλ. Εμείς σήμερα όμως δεν λέμε κάτι συμπαγές, δεν θα πούμε μαζικό, αλλά είναι η μάζα. Η μάζα την πήραν οι ξένοι, την έκαναν μάσα, massive, και σήμερα εμείς λέμε το ξύλο αυτό είναι massive, αυτό το μέταλλο είναι massive κτλ. Όλα αυτά. Μια φοβερή λέξη επίσης που λέμε σήμερα κτλ. Που βέβαια παραπέμπει σε ιταλική προέλευση είναι το μπουκάλι. Ναι. Έτσι. Το μπουκάλι είναι η αρχαία βάφκαλης. Μπουκάλι ήταν και αυτό. Εκεί μέσα που ακριβώς το σημείο, πώς το πω, αυτό στο οποίο τοποθετούσαν τα υγρά ήταν η βάφκαλης. Μπαούκαλης, λατινικά. Και έγινε το μπουκάλι. Και μετά κάναμε μπουκάλα και μείναμε μπουκάλα εμείς εφορικές. Είναι η βάφκαλη. Και πολλές φορές λέμε και το ρήμα βαφκαλίζει την ιδέα κτλ. Δηλαδή είναι η έννοια του στενάχωρου κτλ. Γιατί όταν τοποθετείς κάτι μέσα σε ένα μπουκάλι, όπως αντιλαμβάνεσαι, υπάρχει η έννοια του κλεισόκλειστου ακριβώς και πολλές φορές το λέμε, βαφκαλίζουμε. Το βαφκαλίζ δεν το λέμε, αλλά λέμε το ρήμα βαφκαλίζω. Το λέγαμε τουλάχιστον. Ναι, το χρησιμοποιούσαμε. Κάποιες φορές το χρησιμοποιούμε κτλ. Αυτή είναι η ιστορία. Όταν οι άνθρωποι γνωρίζουν την ελληνική γλώσσα, έχουν κέρδος. Πρώτα απ' όλα είναι μια γλώσσα που δεν είναι τυχαία. Τίποτα, ούτε η χειρά, τα φωνήεντα, τα σύμφωνα, το πώς τοποθετούνται. Και για να εφιολογήσουμε λίγο, είναι μια γλώσσα λάστιχο. Δηλαδή. Πάει και από εδώ, πάει και από εκεί η ελληνική γλώσσα. Και το λάστιχο βέβαια είναι ιταλικό όπως το ακούμε κτλ. Το ελαστικό, ελάστικο, αλλά είναι από το αρχαιοπρεπές ρήμα ελάβνο, που σημαίνει οδηγό, τραβό κτλ. Έτσι. Και το ελάβνο μας έκανε το λάστιχο.
το ελαττών, η μετοχή, και μετά έγινε το ελαττών, έγινε το ελάστικο, και σήμερα είναι το λάστιχο και λέμε τι λάστιχο είναι. Και έγινε Έλληνας λάστιχο. Ναι, και έγινε Έλληνας λάστιχο. Και τον πάνε όπως θέλουν, τον παίζουν. Έτσι ακριβώς. Μάλιστα, γενικώς, ναι. Υπάρχουν χιλιάδες λέξεις. Τώρα απλώς σε κάποια άλλη εκπομπή, βέβαια κάνουμε αρκετές ακόμα. Ναι. Μπορούμε να αναφερθούμε σε πάρα πολλές άλλες. Απλώς τώρα υπάρχουν και κάποιες λέξεις που είναι αυτονόητο λέξεις. Το να πούμε ότι η λέξη δισκοτέκ, η δισκοθήκη κτλ. Αυτά είναι αυτονόητο. Δεν χρειάζεται να μιλάμε για το αυτονόητο, ότι είναι ελληνικές κτλ. Σινεμά, δύσκολο. Ναι, για να ρωτήσετε πώς είναι οι άνθρωποι, αυτό το αυτονόητο. Το ξέρουν, ναι, και το αυτονόητο έχεις δίκιο. Πρέπει να το τονίζουμε. Τι θα πει αυτονόητο, τελικά αυτονόητο. Εντάξει, αυτονόητο είναι και ακουστικά εννοώ αυτονόητο, έτσι, ναι. Αλλά γιατί το λέμε και εμείς. Παρά αυτά όμως. Θα πρέπει να ξέρεις και ελληνικά για να ξέρεις ότι η λέξη είναι και ελληνική. Πρέπει να ξέρεις και ελληνικά, γιατί εδώ φτάσαμε στο σημείο να μιλάμε πολύ πενιχρά ελληνικά. Προχθές άκουγα 3 παιδιά που μίλαγαν εκεί κάτω στην Αμμουδιά, αλλά δεν άκουγες. 5 λέξεις ήταν. Κάθε δεύτερη λέξη ήταν η λέξη από μη, η οποία είναι μία λέξη που χρησιμοποιείται, δεν είναι και όνομα. Η λέξη που χρησιμοποιείται πλέον τείνει να μπει στα λεξικά ως αθώα λέξη, γιατί έχει να κάνει με την έννοια του μαλφακού. Ναι. Να την όχι προβλάνη. Όχι, δεν το πάμε εκεί. Εμείς ας κρατήσουμε την έννοια την αρχαία του μαλφακού για να παρηγοριόμαστε κιόλας. Μάλιστα. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μάρκο. Πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ για ακόμη μια φορά που ήσουν εδώ κοντά μας σήμερα. Έτσι, πραγματικά χαίρομαι αυτές τις εκπομπές, είναι τελείως διαφορετικές από όλες αυτές που γίνονται και σε όλα τα κανάλια. Να είμαστε καλά, ναι, κάποια στιγμή μας πρέπει να γίνονται και αυτές. Εντάξει. Πολύ ευχαριστώ. Ανοίγουμε δρόμους για να. Την άλλη φορά μπορούμε να μιλήσουμε για τα κλασικά λάθη που κάνουμε στην εκφορά του λόγου και του προφορικού και του γραπτού. Και άλλη φορά έχουμε πει. Και μ' άρεσε πολύ, ναι, και για τα ονόματα, το τι σημαίνει το κάθε όνομα και για τα επίθετα που προέρχονται. Λοιπόν, έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Σε άλλες εκπομπές, εδώ μπροστά μας είναι ο καιρός. Έχουμε ολόκληρη σεζόν, ακόμη τώρα δεν ξεκινήσαμε. Έχουμε να λέμε. Αγαπητοί τηλεθεατές, σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και αυτή την εκπομπή. Ευχαριστώ τον κύριο Μάρκο Αποστολή, δικηγόρο που ήταν κοντά μας σήμερα. Σας ευχόμαστε. Καλή σας